Γεια σε όλους, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να βγάλετε χρήματα μέσω διαδικτύου ως έφηβος. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να μπείτε στο Google και να αναζητήσετε free cash, όπως θα σας δείξω εγώ τώρα, και να μπείτε στο πρώτο σύνδεσμο που θα σας βγάλει. Μόλις παιδιά πατήσετε το σύνδεσμο θα σας βγάλει να κάνετε account και όλα αυτά και μετά θα σας εμφανίσει να κατεβάσετε και την εφαρμογή μέσω Play Store. Μόλις φτιάξετε ένα account παιδιά θα κατεβάσετε μέσω του Play Store την εφαρμογή, θα συνδέσετε το account σας και θα είναι όλα σαν εμένα όπως σας τα δείχνω τώρα στο βίντεο. Πάμε παιδιά να σας δείξουμε τώρα τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε να βγάλετε χρήματα. Και μετά θα σας δείξω τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε να εξαργυρώσετε τα χρήματα. Ένας από τους βασικότερους τρόπους να βγάλεις χρήματα είναι να παίζεις παιχνίδια. Η εφαρμογή γενικά έχει διάφορους τρόπους, αλλά το βασικότερο είναι να παίζεις παιχνίδια. Άρα ο πρώτος τρόπος είναι να παίζεις παιχνίδια και ο δεύτερος που δεν τον συστήνω τόσο είναι να κάνεις έρευνες. Υπάρχει και ένας άλλος τρόπος με καζίνο, αλλά εγώ δεν τον συστήνω. Ωραία. Τώρα πάμε να σας δείξουμε πώς μπορείτε να εξαργυρώσετε τα λεφτά και σε τι μορφές. Μπορείτε να τα εξαργυρώσετε με PayPal, με Bitcoin. Γενικά έχει πάρα πολλούς τρόπους. Amazon, Visa, Google Play, Netflix, Spotify. Έχει πάρα πολλά. Μέχρι και στο Play Store μπορείτε να τα βάλετε. Ναι, Play Store. Και μετά, αν δεν θέλετε να τα πάρετε τα λεφτά στο χέρι ή να βάλετε κάποια κάρτα του γονέα σας, μπορείτε να τα βάλετε στο Fortnite, στο League of Legends, στο CSGO, στο Minecraft. Γενικά μπορείτε να τα βάλετε τα λεφτά σε πάρα πολλά μέρη. Όπως βλέπετε παιδιά, η εφαρμογή είναι 100% legit, μιας και έχω 1 ευρώ και 20 λεπτά. Αν δεν κάνω λάθος, το λιγότερο που μπορείτε να εξαργυρώσετε είναι 5 ευρώ, με όποιον τρόπο και αν θέλετε. Εδώ πέρα έχει και άλλα διάφορα πράγματα. Κατεβάστε την εφαρμογή και θα τα δείτε και μόνοι σας. Και εδώ πάνω να ξέρετε παιδιά, εδώ πέρα που λέει earn, μισό να σας δείξω, εδώ πέρα που λέει refer your friends, να ξέρετε θα σας γράφει κάτι με να κάνετε ένα spin. Κάντε αυτό το spin και μπορεί να κερδίσετε έως και χρήματα. Εγώ δεν κέρδισα κάτι, αλλά εντάξει. Αυτό παιδιά ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας βοήθησα να βγάλετε κάποια χρήματα και κάντε like, κάντε εγγραφή και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!